ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Πούμε ότι είμαστε πατριώτες, ότι είμαστε εθνικιστές, είμαστε αυτοί που δεν συμβιβαζόμαστε. Φυλάττουμε ιδέες και αξίες. Δεν διαπραγματευόμαστε αυτά που θεωρούνται διαπραγμάτευτα. Την εθνική μας κυριαρχία και την υπερηφανιά μας σαν λαός. Εμείς το μόνο που μπορούμε να υποσχεθούμε είναι να πάρουμε την πατρίδα μας πίσω και να την ξαναφέρουμε στη θέση που της αξίζει από αυτούς που την πέταξαν στο τέρας του σιωνισμού, που θέλει να κατακρεουργήσει όλη την ανθρωπότητα. Στους Έλληνες, Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Πατρίδος, απαιτούμε την υπέρ του δημοσίου και του λαού κατάσχεση των περιουσιακών στοιχείων των κλεπτοκρατών ως υπεύθυνων για την υποδούλωση της πατρίδας του διεθνής του κομμάτου. Αυτή μια λέξη ντροπή. Πώς είναι δυνατόν επί των ημερών να συμβούν τέτοια τραγικά γεγονότα στην πατρίδα μου? Να προδώσω εγώ την πατρίδα μου ως επικεφαλής του έθνους? Δεν τόλμησε να το πει αυτό. Γιατί επαναλαμβάνω, είναι προδότης και άνανδρος. Αλλά να σημειωθεί το εξής, ότι αυτή η ανάγνωση του προδοτικού εγγράφου που προανήγγειλε το θάνατο της πατρίδος μας έγινε και ενώπιον 4 βουλευτών εκπροσώπων των αντιστοίχων κομμάτων της Βουλής. Κανείς εξ αυτών δεν αντέδρασε. Είναι όλοι προδότες. Μην έχετε καμία αμφιβολία. Καλαβγαρμένοι των Ελλήνων τα ιερά, μέσα πρώτα αντριωτικά.